14 Ιανουαρίου 1822. Η δεύτερη πολιορκία του Ακροκόρινθου, όπου για πρώτη φορά κυματίζει σε ελεύθερο έδαφος η επίσημη ελληνική σημαία. Το κάστρο του Ακροκόρινθου ήταν απόρθητο και κανείς δεν είχε καταφέρει να το αλώσει με έφοδο. Μόνο μέσω πολιορκίας οι επιτιθέμενοι κατάφερναν να αναγκάσουν τους αμυνόμενους να παραδώσουν τα κλειδιά του κάστρου. Ο Ακροκόρινθος πολιορκήθηκε ανεπιτυχώς για πρώτη φορά από Έλληνες επαναστάτες τον Απρίλιο του 1821. Λίγες ημέρες αργότερα, στις αρχές Μαΐου ξεκίνησε η δεύτερη πολιορκία του. Επικεφαλής των Ελλήνων επαναστατών ήταν ο Αναγνώστης Πετμεζάς από τα Καλάβρητα και ο Κωστής Μεθενίτης από την Ύδρα. Σημαντικό ρόλο στις δυνάμεις των πολιορκητών διαδραμάτισαν 3 κανόνια που στάλθηκαν από την Ύδρα και που στήθηκαν στο κιαστέλι του Πεντεσκούφη απέναντι από τον Ακροκόρινθο. Το πυροβολικό ήταν υπό τις διαταγές του Ιδραίου Δημήτρη Κριεζή. Μετά από 8 μήνες στενής πολιορκίας, οι Τούρκοι αναγκάστηκαν να παραδοθούν. Έτσι σαν σήμερα πριν από 202 χρόνια, το πρωινό της 14ης Ιανουαρίου 1822 υπογράφθηκε η σχετική συμφωνία παράδοσης του κάστρου, εγγυόμενα οι πολιορκητές την ασφαλή διαφυγή των αμυνωμένων. Η παράδοση έγινε από τον φρούραρχο Ασλάν Μπέι στον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη, που συνοδευόταν από τον επίσκοπο Δαμαλών Ιωνά τον Φωτάκο και τον Πετμεζά. Καθώς οι επαναστάτες εισέρχονταν στον Ακροκόρινθο πανηγυρίζοντας, ο Κολοκοτρώνης ύψωσε τη γαλανόλευκη στο υψηλότερο σημείο του κάστρου. Ήταν η πρώτη φορά που το εθνικό σύμβολο μετά από την καθιέρωσή του στην Εθνοσυνέλευση της Επιδαύρου την 1η Ιανουαρίου 1822, υψώθηκε σε ελεύθερο ελληνικό έδαφος. Αυτή η επιτυχία των Ελλήνων επαναστατών είχε βραχία διάρκεια και αμαυρώθηκε από τα γεγονότα που ακολούθησαν. Μετά την είσοδό του στο κάστρο ακολούθησε ένα πλιάτσικο των περιουσιών των Τούρκων, λάφυρα που σύμφωνα με το δίκαιο του πολέμου έπρεπε να αποδοθούν στον αγώνα, αφού η κατάληψη του Ακροκόρινθου επιτεύχθηκε με γραπτή συμφωνία μεταξύ των αντιμαχόμενων πλευρών. Ακολούθως, ενώ είχε συμφωνηθεί όλοι οι Τούρκοι να περάσουν με ασφάλεια σε Οθωμανικό έδαφος, κανείς δεν επέζησε. Κατά τη μετάβασή τους από τον Ακροκόρινθο στο Λουτράκι, από τους περίπου 600 Τούρκους πολλοί έπεσαν θύματα ληστών και ατάκτων επαναστατών. Πολλά γυναικόπαιδα οπάχθηκαν και άντρες θανατώθηκαν. Όσοι από τους Τούρκους κατάφεραν να φτάσουν στο Λουτράκι, επιβιβάστηκαν σε 2 πλοιάρια, αλλά αυτά βυθίστηκαν άφτανδρα λόγω τρικυμιάς, όπως αναφέρθηκε. Όμως στην περιοχή δεν επικρατούσε κακοκαιρία. 4 ημέρες αργότερα η Κόρινθος ορίστηκε ως έδρα της προσωρινής διοίκησης της Ελλάδας. Ουσιαστικά αυτή αναδείχθηκε σε πρώτη πρωτεύουσα της επαναστατημένης Ελλάδας. Ωστόσο στα τέλη Μαΐου ξέσπασε εμφύλιος μεταξύ των επαναστατών και όλα άλλαξαν επί ταχύρω. Στις 6 Ιουλίου οι στρατιές του αλβανικής καταγωγής Μαχμούτ Αλί Πασά Δράμαλη εμφανίστηκαν στον Ισθμό. Έτσι η Κόρινθος εγκαταλείφθηκε από τους Έλληνες. Ο φρούραρχος του Ακροκόρινθου Ιάκωβος Θεοδωρίδης μαζί με τους 150 άντρες του εγκατέλειψε αμαχητή το κάστρο. Προηγουμένως όμως εκτελέστηκε ο πρώην διοικητής της Κορίνθου Κιαμίλ Μπέις που κρατούνταν εχμάλωτος. Την επομένη ο Δράμαλης εισήλθε θριαμβευτής στον Ακροκόρινθο. Σε αντίπεινα για την εκτέλεση του Κιαμίλ Μπέι, διέταξε να κτιστούν ζωντανοί μέσα στα τείχη οι καλύτεροι μαχητές από τους Έλληνες εχμαλώτους του και κρέμασε έξω από τα τείχη 2 ιερείς. Στα τέλη Ιουλίου, καθώς η στρατιά του Δράμαλη μετέβαινε προς την Τρίπολη, υπέστη πανολεθρία στα Δερβενάκια από τους άνδρες του Κολοκοτρώνη. Ακολούθως ο Δράμαλης επέστρεψε στον Ακροκόρινθο, όπου πέθανε από τύφο λίγους μήνες αργότερα σε ηλικία 52 ετών. Στις αρχές του 1823 ξεκίνησε η τρίτη πολιορκία του Ακροκόρινθου από τους Έλληνες επαναστάτες με επικεφαλή στον Κορίνθιο Ιωάννη Νοταρά. Τελικά οι επαναστατημένοι Έλληνες εισήλθαν στον Ακροκόρινθο την 26η Οκτωβρίου του ίδιου έτους κατόπιν παράδοσης των πολιορκημένων. Αυτή τη φορά, για να αποφευχθούν τα έκτροπα της προηγούμενης παράδοσης, απογράφθηκαν όλα τα λάφυρα που βρέθηκαν στο κάστρο και οι εκδιοχθέντες συνοδεύτηκαν από τον Κολοκοτρώνη και τον Υψηλάντη μέχρι να επιβιβαστούν ασφαλείς σε πλοία στον όρμο του Καλαμακίου.